Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, είστε καλά, ελπίζω όλοι να είστε καλά. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε διαδρομή με το μετρό στη γραμμή 2 από Άγιο Δημήτριο μέχρι τη στάση Άγιο Αντώνιο. Αλλά αυτή τη φορά δεν θα κάνω μόνος μου τα βίντεο όπως το συνηθισμένο. Όπως βλέπετε, πώς το λένε, στην περιγραφή. Δεν είμαι μόνος μου, είμαι με τον αυτοκίνητο. Με το μετρό Αθήνας και αυτοκινητόδρομοι Βαλκανίων, YouTuber μαζί μου που θα κάνει μαζί το βίντεο, το οποίο κάντε σας παρακαλώ να subscribe και στα δύο κανάλια. Στόχο με 150 εγγραφές σε μένα και ένα like στο βίντεο. Λοιπόν, έρχεται το μετρό μας σε 1 λεπτό. Και τι μαντεύεις? Άκυρο, σε 2 λεπτά. Και τι μαντεύεις? I don't know, μάλλον δεύτερη γενιά. Εγώ θα μαντέψω σειράς 3. Οκ. Έλα να δούμε. Σε 1 λεπτό τώρα. Σε ένα μήνυμα. Με το παπά. Πάρα πολύ. Ρε, δες πόσο μεγάλη είναι η κόκκινη γραμμή. Δες πόσο μεγάλη είναι. Λίγο παχιά. Λοιπόν, Και ειδικά στο Άγιο Αντώνη που έχει 2 κόκκινες γραμμές. Λοιπόν, παιδιά, το μετρό μας έρχεται σε 1 λεπτό για να δούμε τι μέτρο θα είναι. Έρχεται. Στο κανάλι του YouTuber που μαζί μου, του φίλου μου, έχει ανέβει το βίντεο από Άγιο Αντώνη μέχρι Άγιο Δημήτριο. Πηγαίνετε να το δείτε, είναι με συνεργασία. Πηγαίνετε να το δείτε. Έρχεται το μετρό μας, δεύτερη γενιά. Σειράς 3. Το βρήκα. Το βρήκες, προ. Πάμε πάω εδώ. Λοιπόν, εγώ σε όλο χαιρετάω. Το 52. Λοιπόν, θέσεις. Βρήκα θέση. Ωραία. Nice. Λοιπόν, να κάτσει μέσα, μπράβο το παιδί. Ομορφό το παιδί. Κύριε Σική, το άνισες? λοιπόν, φύγαμε. Παύλη. Επόμενη στάση, Δάφνη. Next station, Δάφνη. Το απέναντι είναι τρίτη γενιά, το νούμερο 64 με την ανταποδοτική ανακύκλωση διαφήμιση. Το μοναδικό τρένο που έχει αυτή τη διαφήμιση. Αναχωρεί. Βρισκόμαστε στη Δάφνη. Λοιπόν, ο σταθμός σχετικά από απέναντι είναι άδειος, εντάξει, προφανώς γιατί μπήκε ο κόσμος στο μετρό. Αναχωρούμε για τον Άγιο Ιωάννη. Φύγαμε. Επόμενη στάση, Άγιος Ιωάννης. Next station, Άγιος Ιωάννης.
Βρισκόμαστε παιδιά στον Άγιο Ιωάννη. Το απέναντι μέτρο έρχεται σε 3 λεπτά. Απέναντι σταθμός. Σχετικά άδειος. Λοιπόν, στις 28 με 29 του μηνός θα ανεβάσω πάλι ξανά κυκλικές γραμμές λεωφορείου. Έχω σκεφτεί ποιες θα κάνω. Βέβαια τώρα δεν ξέρω το χρόνο που θα έχω. Λοιπόν, φτάσαμε και στο Νέο Κόσμο. Το απέναντι μετρό είναι... Τι είναι? Δεύτερη γενιά. Νομίζω δεύτερη γενιά το απέναντι. Πρώτη γενιά. Πρώτη γενιά, το νούμερο 6. Το νούμερο 6 ήτανε. Αυτό που πετύχαμε πριν. Ναι, πολύ σωστά. Αυτό που πετύχαμε. Πάμε από τον Άγιο Δημήτριο. Αυτό ακριβώς. Που το προλάβαμε στο chat. Έχετε. Να δούμε μετά, άμα το κάναμε, να δούμε μετά άμα το κάναμε και μετά θα πηγαίναμε. Λοιπόν, θα τα ανεβάσω και ανάρτηση αυτό που είπαμε στις κυκλικές αεροφαρικές γραμμές που θα κάνω όλη τη διαδρομή στις 28 με 29 του μηνός. Το κάνω ανάρτηση και στο κανάλι μου. Συνεργασία με το δεύτερο κανάλι μου θα γίνει. Λοιπόν, φτάσαμε στη στάση Συγκρούφιτς. Το απέναντι έρχεται σε 4 λεπτά. Λοιπόν, στάση Συγκρούφιτς. Λοιπόν, επόμενη στάση, Ακρόπολη. Next station, Οπα. Οπα. Ακρόπολη. Όχι, τι έγινε η κάμερα. Όλος κόλλησε.
Την ξεκόλλησα, εντάξει. Παιδιά, συγγνώμη γιατί κάτι έγινε. Εντάξει, το έφτιαξα. Συγγνώμη. Λοιπόν, βρισκόμαστε λοιπόν, η στάση Ακρόπολη. Έρχεται το απέναντι μετρό. Επόμενη στάση, Σύνταγμα. Next station, Σύνταγμα. Το απέναντι είναι τρίτη γενιά. Εδώ για κάποιο λόγο το μετρό πάει αργά, που δεν έπρεπε. Για κάποιο λόγο, παιδιά, πάει αργά το μετρό. Εντάξει. Φτάσαμε στο Σύνταγμα. Ανταπόκριση στη γραμμή 3, δημοτικό θέατρο, Κίσπλα και Μίλα, αεροδρόμιο. Change for line 3, δημοτικό θέατρο, Κίσπλα και Μίλα, αεροδρόμιο. Λοιπόν, λοιπόν, εδώ πέρα. Χωρίς στο παράθυρο για να μην φαίνεται. Μισή μωρέ, εντάξει. Έτσι πάλι πέρα. Κάτσε με το παιδί. Όλοι για να μην τραβάς κόσμο, να το βάλεις στο παράθυρο. Θα φύγει, θα φύγει. Φύγει. Ναι. Νομίζω ότι... Πάμε. Φύγαμε. Επόμενη στάση, Πανεπιστήμιο. Πανεπιστήμιο, Ομόνιο, Μεταξουργείο στη Μολαρίση, Εθνική, σε Απόλλια και Γεδόνιο. Λοιπόν, Πανεπιστήμιο. φτάσαμε στο Πανεπιστήμιο. Αλλά είχα μπει για πρώτη φορά. Τώρα μπαίνω για δεύτερη. Όχι, είχε μπει τον Αύγουστο, τον Δεκέμβριο. Τώρα, τρίτη. Άλλη και άλλη μία, μα τώρα κάνουμε άλλη μία, 4. Τι δεν ξέρεις ότι έκανε τον Αύγουστο. Ο Παπαστηρίδης στο κτίριο, ξέρω να το κάνεις αυτό. Με ρώτησε τον παπαπί σου, τι έδωσε. Επόμενη στάση, Ομόνιο. Next station, Ομόνιο. Μπαμπά, έχεις την πλέτη τσάντα.
Αχ, δεν πάει πιο πίσω. Ήταν σειρά σε ένα. Ναι, πρώτη γενιά. Δεν πάει πιο πίσω. Ανταπόκριση του γραμμή 1. Αγαπητοί επιβάτες, παρακαλείστε να προσέχετε στα προσωπικά σας αντικείμενα. Ευχαριστώ. Change for line 1. Πειραιάς και Κηφισιά. Dear passengers, please mind your personal belongings. Thank you. Είσαι εκεί, ελεύθερη. Πόσες στάσεις ακόμα? Επόμενη στάση, μεταξουργείο. Next station, μεταξουργείο. Συντροματική στάση. Μεταξουργείο. Πότε έρχεται το απέναντι. Σε 3 λεπτά. Το α δει κάποιο σειρά σε ένα, σειρά σε 3. Αμά, κοίτα πίσω σου. Κάτω, πίσω σου. Άδεια, ναι. Άδεια. Όλα. Γιατί θα σου έρθουν όλα έτσι. Επόμενη στάση, σταθμός Λαρίσης. Next station, Λάρισα Station. Έρχεται το απέναντι. Το απέναντι είναι, βλέπω από εδώ. Δεν σου έχει αφήσει διαφημίσεις που είχε με το βλάβη σε σύρμο στον Κορυδαλό, γιατί είναι δεδομένο να υπάρχει κάτι τέτοιο σε Κορυδαλό, είναι οικία. Η γραμμή 3 έχει πολλές συστάσεις οι οποίες το κάνουν αυτό. Όντως. Το απέναντι είναι τρίτη γενιά. Σειράς 3. Από εδώ το βλέπω. Κάνω μια πλάκα. Σειράς 3, ναι. Κάνω μια πλάκα. Επόμενη στάση, Αττική. Έγραψε. Next station, Αττική. Και πόσες ακόμα? 2 ακόμη. Και μετά 1.
στάση. Αν τώρα μία πλάκα. Αττική, Τελευταία στάση. Όχι. Πειραιάς, Έχουμε άλλες δύο. αυθεντική επιβάτηση. Παρακαλείστε Για να δούμε κάτω οι γραμμές φαίνονται. Ευχαριστώ. Change for line 1. Το ψήπες είναι στα συμβόλια να αφήσει τις πόρτες σε πολύ ανοιχτές. Personal belongings. Και Φυσιά Πειραιάς. Η τελευταία, ο Άγιος Αντώνης. Σε δύο είναι ρε Γιώργο. Θα κατεβείτε στον Άγιο Αντώνη. Όλοι. Επόμενη στάση, Σεπόλια. Next station, Θα τη γράφει πάνω. Έχεις ωραία παπούτσια. Ευχαριστώ. Και θα αφήσει για πολύ τις πόρτες ανοιχτές για να ρυθμίσει το τρένο να μην πάει στο Όντως. αμαξοστάσιο. Σε πόλια και μετά ο Άγιος Αντώνιος. Τώρα είναι η τελευταία μας στάση. Πάνω σ' αρέσει το Λέγκο. Έχει το μεταξύ. Πήρα. Πήρε και ένα μολύβι. Βαγγέλη. Πήρα αυτό πάνω. Πάνω πήρα αυτό το μολύβι. Αρέσει. Ωραία. Αλλά δεν είχε... Το πρόβλημα μας σου έπαιρνα δεν είχε κόκκινο, είχε μόνο ροζ. Να, κρίμα. Όντως. Σε ένα λεπτό το απέναντι. Σε πόλια. Τώρα The next station is Άγιος Αντώνιος. The Santa Antonios. Sen άνοιξαν. Το απέναντι μαντεύω. Το απέναντι μαντεύω. Κούρνα! Κούρνα! Άλλη μία θα ήταν ωραίο. Κρίμα. Κούρνα! Κούρνα! Κόρνα, χόρνα. Τώρα κατεβαίνουμε. Πρώτη γενιά. Σε σένα. Το μάτεψε σωστά. Με 5 βαγόνια, έχει εντάξει έτσι. Φαντάσου 5 βαγόνια στη γραμμή 2 και 3. Και ειδικά το αεροδρομιακό στη γραμμή 3. Λοιπόν, φτάνουμε guys, εδώ στον Άγιο Αντώνιο, που σε 3 λεπτά θα κλείσει το βίντεο, βασικά σε λιγότερο. Σειρά σένα αυτό. Στις έννοιες σαν συνδυασμός. Άντε, ωραία. Παράθυρο.
Άγιος Αντώνιος. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Like και subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας!